καλός και που λότανε και μια γριά καλή τους αγοράζει μια κιλά. Μεγάλωσε ο μπαγκλαμάς και γίνεσανε βαπόροι. Πολύ ντομάτα, τι έγινες? Θα δικαημεί στα βάρη του όπου δεν έχει λόρι. Και το άλλο που λέει, όσο υπάρχουν δάσκαλοι και θα βγαίνουν μαθητάδες, πόσο λέει? Πρώτος! Και εκείνο πώς το λένε τώρα? Και όσο υπάρχουν τράπλες θα βγαίνουν τι είναι. Και όσο υπάρχουν τράπλες Και τα λοιπά και τα λοιπά. Γιάννη, να σου πω κάτι, είχα πολύ καιρό να σε ακούσω, έχει βελτιωθεί ρε μάγκη. Πολύ, πολύ. Μέχρι τα 200, μέχρι τα 200 θα είναι πρώτος. Από πού να πέσω? Σε όλα είμαι βελτιωμένος εγώ. Νίκο, Θα πιάσει με ένα κριτσόκυλο σε πάρε και πάει να πεις ακόμα να πω. πεσμένο το Πιο πίσω, πιο πίσω από τις λάσπες. Εμένα δεν μαγειρεύεσαι. η φωνή του καλή, αλλά τα μπάσα του δεν πάνε καλά. Λείπει το συναίσθημα. Από την ερμηνεία. Εσύ ο βοηθός μου λίγο. Μπερδεύεσαι στις νότες. Ναι, λοιπόν. Ενώ η φωνή σου... Είναι αυτό που είπε ο Κώστας, το συναίσθημα. Κάποτε που μου λέγανε εγώ του κομπή λέει. Το ένα σκίζει καλό λάβει να πούμε. Ωραίοι είσαστε, ωραίοι είσαστε. Πάμε ρε Γιάννη, να φάμε ρε Γιάννη. Πολύ ντομάτα, τι έγινε εδώ πέρα? Μπορεί το μάτι. Ποια φήμιση κάνουμε? Όσοι δεν φάγαμε τότε να φάμε σήμερα. Το μπύλο της έριδος. Η ντομάτα της έριδος. Όσοι δεν φάγαμε σήμερα να φάμε σήμερα. Ας φορκίστουμε. Κακό κεφαλί σου. Κακό κεφαλί σου. Θα σφοργιστούμε την ντομάτα. Θα μου βάζεις, μου λέει, θα κατέβω κάτω άλλο Σάββατο. 20 κιλά ντομάτα μου λέει και 50 αγκούρια. 50 αγκούρια. Ντομάτα και αγκούρι μου λέει, θα τρώω την εβδομάδα. Με μία το που να πάει δικό μου. Δεν να πλήρω. Δεν είμαστε τώρα τίποτα. Συγγνώμη. Λεβεντιά. Κάκα ψυχούλα. Είσαι και πολύ λεβεντιά. Ναι. Ουρμπούτσα, να το φάνε ό,τι είμαι, αυτό σήμερα. Αγκούρι, γεια σου. Όλα κάνω. Λοιπόν, Ανακάτω. ό,τι κι αν είμαι, αυτό σήμερα. Όποιος δεν μ' αγαπάει σαν αγόρια μου. Είσαι λέω. Λέμε, όποιος δεν μ' αγαπάει σαν αγόρια μου, όποιος δεν μ' αγαπάει σαν αγόρια Η μου. προσπάθεια, Νίκο, με την πάραδο του χρόνου θα σε δικαιώσει. Πολύ ντομάτα Όχι τα λέμε. λόγια. Η προσπάθεια. Σε θυμάμαι που σου είχε η ντομάτα όταν το ήρθες. Ποιο? Σήκω. Σήκω. Συνέδινα τσάμπα και έλεγες δεν θέλω. Εντάξει, τώρα είναι πέτρα. Εγώ γνώρισα Συνέδινα τσάμπα και μου έλεγε δεν θέλω. Πληρώνω. Αμαρτίες άλλων. Τέρμα ως εδώ. Τέρμα ως εδώ. Άλλο δεν μπορώ. Από σήμερα θα πάω. Από σήμερα παλιό παιδό θα γίνω. Έχω γίνει, εγώ έχω γίνει να φέρω τίποτα. Ό,τι φάγατε τι ήπιατε. Εδώ ήταν. Με προδώσαν οι φίλοι μου κι ας είναι καλά. Με προδώσαν οι φίλοι μου κι ας είναι καλά. Αυτό είναι μάγικο τραγούδι, πολύ. Να σου πω κάτι. Ο Κώστας το ξέρει, είναι παλιό σου ξέρει. Παλιό σου, πολύ παλιό. Ναι. Γεια σου, έλα, καλώς ήρθατε.